παροιμία είναι σοφή, όπως όλες οι παροιμίες. Και αληθινή, όπως η κάλπικη λύρα που έφτασε στα χέρια μου χθες το μεσημέρι. Τώρα πως έφτασε στα χέρια μου και μάλιστα μεσημέρι, Είναι λιγάκι οδυνηρό να ομολογήσω τη βλακεία μου και τη μοιοπία μου. Και τη μοιοπία, Θεός φυλάξει. Αλλά φαντάζομαι πως και οι εκδηλοποιοί, που και εκείνοι πρέπει να ζήσουν κατά κάποιον τρόπο, δεν προορίζουν τα προϊόντα της τέχνης των για ανθρώπους με περίφημη όραση και εξαιρετική εξυπνάδα. Εξάλλου, όπως όλοι οι απατεώνες, η κάλπικη λύρα μου έχει άψογη εμφάνιση. Και αυτό αποτελεί το μόνο μου ελαφρυντικό, αλλά ταυτόχρονα και τη μόνη μου ελπίδα ότι και εγώ με τη σειρά μου θα βρω κάποιον περισσότερο μοίωπα και λιγότερο έξυπνο από μένα για να του την πασάρω. Μπορείτε να μου τον εξαγγελώσετε? Μα αυτή είναι κάλπικη. Δυστυχώς όμως, μέχρι να φτάσει ευχάριστη αυτή τη στιγμή που θα καταφέρω να απαλλαγώ από το αμφίβολο βάρος της, θα εξακολουθεί να βρίσκεται στο βάθος της τσέπης μου για να μου υπενθυμίζει την ιστορία της. Μια ιστορία παράξενη. Άλλοτε σοβαρή, άλλοτε εύθυμη και καμιά φορά δραματική. Ας την ακούσουμε λοιπόν από την αρχή. Μην περιμένετε βέβαια να σας διηγηθώ κάποια περιπετειώδη αστυνομική ιστορία. Ο χαράκτης, που έγινε παραχαράκτης, ήταν ο Ανάργυρος. Ο Ανάργυρος ήταν ένας απλός ανθρωπάκος, παλαιάς σχολής. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Ανάργυρε. Πώς κοιμηθήκατε χθες, καλά? Γιατί, ροχάλισα πάλι σήμερα. Καλοί άνθρωποι με ήσυχη συνείδηση ροχαλίζουν τα βράδια. Κατάλαβα. Τα τράταξα πάλι τα κεραμίδια. Αντίο. Στο καλό. Έτσι ξυπνούσε κάθε πρωί ο Ανάργυρος, καλοσυνάτος και χαρούμενος για να πάει να ανοίξει το μαγαζάκι. Το μεγάλο όνειρο της ζωής του, σαν χαράκτης, ήταν να τον αξιώσει μια μέρα ο Θεός να σκαλίσει ένα σημαίνιο εκκλησίας. Μικρό μαγαζάκι, αλλά μεγάλο ταλέντο ο Ανάργυρος. Ας όψετε αυτό που λένε οι μέχρι βλακίες τιμιώτης που τον κατάτησε να δουλεύει σκυλής για 20 χρόνια τώρα. Good morning. Κύριος Παπαδόπουλος. Παπαδόπουλος. Παπ. Γεια Παπ, με συγχωρείτε. Ξέχασα πως εσείς ξενιτεμένοι της Αμερικής τα κοντένε τα ονόματά σας. Ορίστε, κύριε Παπ, έτοιμο και το ρολόι σας. Τραγικό πράγμα, κύριε Ανάργυρε μου. Να γυρνάω μετά από τόσα χρόνια στο Ελλάδα και αντί να βρίσκω τον πατέρα μου στο χωριό του, να βρίσκω μόνο το ρολόι. Πάλι καλά δεν λέτε που βρέθηκε και το ρολόι του. Ορίστε, κοιτάξτε τι όμορφα που είναι το μονόγραμμα που σκάλισα πάνω του. Σας αρέσει? Δέλτα πι. Excellent. Ο Μακαρίτης, ο πατέρας μου, ο Γεροπά. Με συγχωρείτε. Αυτός ήταν Παπαδόπουλος ολόκληρος. Όχι, Παπ, δεν είχε πάει ποτέ στην Αμερική. Οκ, Ανάργυρε. Λοιπόν, ούτε στο New York City δεν είχαμε τέτοιους καλλιτέχνες σαν και σένα. Εσύ χάνεσαι εδώ στην Ελλάδα. Χάνομαι, τώρα, ότι χάνομαι. Εσύ, αν ερχόσουν στο New York City. Ξέρω. Από Λουπαρδόπουλος θα γινόμουν Λουπ. Θα βάζεις πολλά δολάρια. $. Dollars, yes. Λοιπόν, Ανάργυρε, πόσα είχαμε συμφωνήσει? 100.000, αλλά εσείς θα μου δώσετε μόνο 60. 60, μα γιατί? Γιατί χρησιμοποίησα λιγότερο χρυσάφι από ό,τι υπελόγιζα. Ώστε υπάρχει ακόμα τίμιος κόσμος εδώ στην Ελλάδα. Πάει να σας γελάσουμε τώρα. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Λοιπόν, είπαμε 60, άρα $2. Μάλιστα. Έτσι. Πάρε 10, Ανάργυρε. 10. Yes. Λοιπόν, θα τα πούμε. Καλή αντάμωση. 10. Καλά ταξίδι, κύριε Παπ. Έτσι ο Ανάργυρος, με την τίμια δουλειά του, είχε καταφέρει να κάνει ένα γερό κομπόδεμα για τα γεράματά του. Καλημέρα, κύριε Μητιάδη. Θα μου κάνει μια ρήρα? Βεβαίως. Κύριε Ανάργυρε, έφτασε το πλήρωμα του χρόνου. Αυτή τη φορά είναι 100η σας λίρα. 100η μου λίρα. Ώστε έχεις 100 λίρες, Ανάργυρε. 100. Και τόσα χρόνια δεν έχεις ξοδέψει ούτε μία. Ούτε μία. Έχω να σου κάνω μια πρόταση. Σχετική με τις 100 μου λίρες? Ναι. Όχι. Δεν μου αρέσει η φάτσα σου, όχι. Βρε, Ανάργυρε, θέλεις τις 100 να τις κάνεις 1000. Λίρες. Μάλιστα λίρες. Κι ίσως 2.000. Κι ίσως 3.
Είσαι με τα καλά σου, Ντίνο. Γιατί σου φαίνομαι για τρελός? Τρελός όχι. Θεοπάλαβος οπωσδήποτε. Ρε Ανάργυρε, ποιος έφτιαξε πέρσι τις αγιοβασιλιάτικες λίρες? Τις ψεύτικες. Μάλιστα τις ψεύτικες. Τις ρεκλάμες του ζαχαροπλαστείου. Τις ρεκλάμες του ζαχαροπλαστείου. Αυτά τα χέρια τα θαυματουργά, Ανάργυρε. Και αφού αυτά τα χέρια μπορούν να κάνουν ψεύτικες, γιατί άραγε δεν μπορούν να κάνουν και αληθινές? Τι θες να πεις, Ντίνο? Να κάνουμε κάλπικες. Κάλπικες. Μάλιστα, κάλπικες. Με λίγο χρυσάφι απ' έξω και οποιοδήποτε μέταλλο από μέσα. Εσύ θα τις φτιάχνεις, εγώ θα τις διακινώ. Νύχτες ολόκληρες δεν έχω κλείσει μάτι με αυτό το σχέδιο. Ένα χρόνο τώρα με τριβιλίζει στο μυαλό μου, αλλά δεν τολμούσα να σου το πω γιατί δεν υπήρχαν τα κατάλληλα κεφάλαια. Καταλαβαίνεις. Θα πλουτίσουμε. Θα κολυμπήσουμε στα λεφτά. Τι λες? Βρε, άσε με ήσυχο. Βρε, καλά δεν τυχόνεσα εγώ τη φάτσο την πρώτη στιγμή που σε είδα. Απαπαπαπα. Δηλαδή, εσύ είσαι μέγας παλιανθρωπέας. Παπαπαπα. Και σε έχει ο κύριος Μητιάδης στο γραφείο του. Όλα χτάρα που πάθε ο άνθρωπος. Για κάτσε να του πω εγώ τι κουμάζεις για υπάλληλο. Άσε τις αηδίες, Ανάργυρε. Θα πλουτίσουμε, τι λες? Καλά, καλά. Σκέψου το και θα τα ξαναπούμε. Βρε, τι να ξαναπούμε, όχι από εδώ, φύγε να χτες. Θα τα ξαναπούμε, Ανάργυρε. Παλιό πίσω μου, σατάνα. Μην είσαι βλάξ, Ανάργυρε. Από τότε που φτιάχτηκε τούτη εδώ γη, εκατομμύρια άνθρωποι σκοτώνονται και δουλεύουν για ένα και μοναδικό σκοπό. Για να κερδίσουν μερικά χρήματα. Εσύ δεν έχεις ανάγκη να κερδίσεις το χρήμα από τη στιγμή που μπορεί να το φτιάξεις μόνος σου. Καταλαβαίνεις. Μπορείς να κάνεις λίρες με τα ίδια σου τα χέρια. Με αυτά τα χέρια τα θαυματουργά, Ανάργυρε. Άσε με, Ντίνο. Μη με πιλατεύεις άλλο. Βάσε καλό σου. Α, δεν θέλω σε τίποτα. Αυτά τα χέρια τα θαυματουργά που λες, να τα δω έτσι με βραγελάκια. Πάνω απ' όλα τιμιώτης. Άσε τις σου ενδιασμούς και τις κουταμάρες, Ανάργυρε. Τι πάει να πει τιμιώτης? Κύριε Λέισον, τιμιώτης θα πει να έχεις καθαρή συνείδηση, Ντίνο μου. Πας στο βραδάκι σπίτι σου, ξαπλώνεις, ρίχνεις σε κάτι τους συνεγυρισμένους και τραντάζεσαι το κεραμίδι από το ρογαλιτό. Αυτό θα πει τιμιώτης. Να κοιμάσαι ήσυχος. Με τη συνείδησή σου. Μάλιστα, κύριε. Ναι, αλλά άμα έχεις λεφτά, αφήνεις τη συνείδησή σου να κοιμάται μόνη της και εσύ κοιμάσαι με την καλύτερη ερωμένη. Τι βρε, Ανάργυρε, δεν σου λένε τίποτα οι γυναίκες? Αυτές οι κομψές, οι καταπληκτικές, οι προκλητικές γυναίκες που κυκλοφορούν στην Αθήνα, Οι γυναίκες. Αμά, είπα γιο πίσω μου σατανό. Είσαι να σου γνωρίσω μία. Τι. Μία... Έλα, πάμε. Θα μας βοηθήσει και με τα σχέδια που σου έλεγα. Στάσου, ρε παιδί μου, στάσου. Ρε, πάμε πως σου λέω. Για πού με τραβολογάς. Πώς κάνεις έτσι, βρε Ανάργυρε, στο ψυχικό θα πάμε. Δεν πάω. Τι φοβάσαι, βρε Ανάργυρε, θα σε φάνε. Απλά θα γνωρίσεις μια πολύ ωραία και καθώς πρέπει κυρία. Κύριε Ανάργυρε, στο ονόματί μου. Άκου λοιπόν μου είχε κάνει αυτός ο Ζεζεβούλης. Πάμε. Παιδί μου, να σου γνωρίσω τον κύριο Ανάργυρο που σου έλεγα. Περάστε, κύριε Ανάργυρε. Περάστε. Καθίστε. Να περάσω, κύριε Φίβη μου, να περάσω, να καθίσω. Αλλά εγώ θα σας είπω, Ντίνος, δεν είμαι για τέτοια. Ησυχάστε, κύριε Ανάργυρε. Ο Ντίνος μου εξήγησε λεπτομερώς το σχέδιο. Εγώ για αυτή τη δουλειά δέχομαι ευχαρίστως να σας διαθέσω τα υπόγειά μου. Ναι, τα υπόγεια σας, κυρία μου, και εσείς ωραία και όλα σας ωραία, αλλά εγώ δεν δέχομαι. Τι φοβάσαι, Βρετίνο. Η Ανάργυρε, τι φοβάσαι. Εδώ δεν πρόκειται να μας πάρει χαμπάρι κανείς. Η κυρία Φιφή ζει μόνη της σε αυτό το σπίτι από τότε που πήρε το βιαζιγιό της. Ούτε η υπηρεσία δεν έχει, καταλαβαίνεις. Εγώ καταλαβαίνω. Εσύ δεν καταλαβαίνεις τι μου ζητάς. Από χαράκτης να γίνω παραχαράκτης. Εγώ, ένας τίμιος άνθρωπος. Ένας τίμιος καλλιτέχνης. Πάλι τα ίδια, πάλι τα ίδια. Αμάν βρε Ανάργυρε, αμάν βρε Ανάργυρε, αμάν! Μην το πιέσεις τον άνθρωπο, Ντίνο, αφού το βλέπεις. Δεν είναι ζήτημα φόβου, είναι ζήτημα ηθικής αρχής. Ηθικής αρχής. Μπράβο, κύριε, καλά τα πες. Άκου τα, πες του τα. Πάει, τελείωσε αυτό το θέμα. Ας μην το ξανασυζητήσουμε. Κρίμα. Ας πούμε κάτι άλλο, λοιπόν. Τι άλλο να πούμε, κυρία Βιβί μου, με συγχωρείτε για την ενόχληση. Καλύτερα να πηγαίνει. Α, όχι. Μια φορά έρθετε σπίτι μου. Δεν θα σας αφήσω να φύγετε έτσι. Καθίστε. Καθίστε, κύριε Ανάργυρε. Έκατσα. Έτσι, μπράβο. Κάτσε Ανάργυρε. Έκατσα. Κουτώσισε βρε Ανάργυρε, κουτώσισε. Σε παρακαλώ, Ντίνο, είπαμε ζήτηση αυτή. Μην επιμένεις, Ντίνο. Θα πιούμε κάτι. Θα κουτσομπολέψουμε. Η
υπάρχουν τόσα άλλα ωραία θέματα στη ζωή. Δεν συμφωνείτε? Εγώ συμφωνώ, ο Ντίνος δεν συμφωνεί. Πάρε, Ντίνο. Και θα περάσουμε ένα ωραίο απόγευμα. Έτσι πέρασαν κι άλλα όμορφα απογεύματα. Ακόμα πιο ευχάριστα. Με πιο ενδιαφέροντα θέματα. Με πολύ γέλιο, με λίγο ουίσκι και με αρκετή οικειότητα. Ο Ανάργυρος όριμασε σαν φρούτο που ήταν έτοιμο να πέσει. Ένα μήνα τώρα, κάθε απόγευμα, δεν έβλεπε τη στιγμή να βρεθεί στην αγκαλιά της Φιφής. Και από εκεί πια, ξεκολλημό δεν είχε. Τι να γίνει. Ο έρωτας σπούντωσε στην ημερή καρδιά του Ανάργυρου σαν άγρια περικοκλάδα. Και η Φιφή ήφανε το μισθό της αράχνης με αριστοτεχνικό τρόπο. Έλα, Φιφή, ο Ανάργυρος θα έρθει μόνος του σήμερα. Εγώ του είπα πως έχω μια δουλειά και θα έρθω αργότερα. Εντάξει, αγόρι μου. Άργησε όσο μπορείς περισσότερο. Όμως κοίταξε, μην του δώσεις και πολλά χάρητα, έτσι. Ζηλεύεις, αγάπη μου, αυτόν τον ηλίθιο ανθρωπάκο. Αν ζηλεύω, λέει, και τον ίσκιο μου ζηλεύω. Δεν μου λες. Είσαι βέβαιος ότι μπορεί να μας φτιάξει τις λίρες? Ταλέντο σου, λέω, παιδάκι μου, καταπληκτικός. Ωραία τότε. Μην ανησυχείς. Είναι τόσο βλάκας που θα τον καταφέρω εγώ, δίχως να πουλήσω ούτε το μικρό μου δαχτυλάκι. Πολύ καλά, αγάπη μου. Καλή επιτυχία. Ωραία. Και όπως είπαμε, ούτε το μικρό σου δαχτυλάκι. Καλώς τον κύριο Ανάργυρο. Ο Ντίνος. Θα αργήσει, έχει μια δουλειά. Γεια σας, κυρία Φι... Ωραία τα λόγια σας, κύριε Ανάργυρε. Ωραίο το σπιτάκι σας, κυρία Φιφή μου. Ωραίο. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Γιατί δυστυχώς? Γιατί την ερχόμενη άνοιξη θα πρέπει να το εγκαταλείψω σύμφωνα με την απόφαση του διαζυγίου. Είναι το ανδρό σας? Μάλιστα, του αντρός μου. Και τα κάδρα, και τα έπιπλα, και τα μπιμπλό, όλα. Και τα μπιμπλό, και αυτά του ανδρό σας? Και αυτά και αυτά. Την άνοιξη, κύριε Ανάργυρε, θα βρεθώ στον δρόμο. Τέλος πάντων. Ας είναι καλά ο Ντίνος. Ο Ντίνος? Αυτός με χώρισε από τον άντρα μου. Θα σας τα πω κάποια φορά. Ο Ντίνος σας χώρισε από τον άντρα σας? Μάλιστα, από τον άντρα μου, που ήταν ένας έκτακτος άνθρωπος. Καλός, πλούσιος. Ας είναι. Έπεσα θύμα του, κύριε Ανάργυρε. Με παρέσυρε και εμένα με τα όμορφα του λόγια. Α, από λόγια ο Ντίνος, άλλο τίποτα. Είναι μεγάλο το παραμύθι του. Αμολάει κάτι κοτσάνες, σαπαπαπα. Έτσι την έπαθα κι εγώ. Στο τέλος, έγινα ερωμένη του. Ανθρώπινο, κύριε Ανάργυρε. Ανθρώπινο, κυρία Φιφή μου. Μια μέρα, καταλαβαίνετε, ο άντρας μου μας έπιασε. Στα πράσινα. Και αυτό ανθρώπινο, κυρία μου. Επαυτοφόρο. Καλά να πάθω. Τώρα μου αξίζει η τιμωρία. Πώς θα ζήσω στη φτώχεια. Δεν μπορώ να το φανταστώ. Στο τέλος θα καταντήσω καμιά... Μην το πείτε, πάμε να κάνουμε τέτοιο πράγμα. Καμιά ναυτιλιογράφος. Πω, κατάδια. Ή καμιά μανικιουρίστα. Πω, συμφορά. Μα φέρετε με σας κατατάσσετε. Όχι τέτοια, όχι τέτοια. Ώστε... όχι τέτοια, όχι τέτοια. Όχι κλάματα, κυρία Φιφή μου, γιατί τώρα, τι σας έπιασε? Πείτε μου κάτι να με παρηγορήσετε. Η βιοπάλη είναι ωραία, κυρία μου. Η βιοπάλη είναι η ομορφιά της ζωής. Η βιοπάλη. Βεβαίως. Η βιοπάλη. Βεβαίως. Εσείς το λέτε, κύριε Ανάργυρε, αυτό. Καθώς με ποντίνος δηλαδή. Για να κάνετε 100 λίρες όλες και όλες. Που εμένα δεν μου φτάνουν το χρόνο για αρώματα και λουλούδια. 100 λίρες για αρώματα και λουλούδια. Που για να τις κάνετε αυτές τις 100 λίρες, φάγατε μια ολόκληρη ζωή και στερηθήκατε τα πάντα. Τα πάντα. Όλες τις απολαύσεις της ζωής. Τις γυναίκες, τον έρωτα. Μέχρι καφέ έκοψα. Και μου λέτε πως είναι ωραία η βιοπάλη. Τι άλλο να πω, κυρία Φιφή μου, τι να κάνω κι εγώ φουκαράς, μήπως δεν λαχτάρισα κι εγώ σαν άνθρωπος και τα ταξίδια, τις πολυτέλειες, τις γυναίκες, τον έρωτα, το καφέ. Τότε σώστε με, κύριε Ανάργυρε, σώστε με από τη βιοπάλη, από τον εξευτελισμό, από την αυτοκτονία. Σώστε με, κρατήστε με. Και εγώ θα γίνω δική σας.
Σκλάβα σας. Μα με τι να σας κρατήσω, με τις 100 ψωρολίρες μου. Μα όχι με αυτές. Με τις άλλες. Τις άλλες, Τις κάλπικες. τις κάλπικες. Ναι, κάντε μου λίρες, κυρία Ανάργυρε, πολλές λίρες. Για το χατήρι μου. Να γίνω άτιμος. Ναι, άτιμος. Δεν αξίζουν τα μάτια μου. Παναγιά μου, ζαλίζομαι. Κι εγώ. Θα κάνουμε ταξίδια οι δυο μας. Μαζί, Μαζί. Στο Παρίσι, στη Βενετία. στο Κογκό, στη Βενεζουέλα, στη Θεσσαλονίκη. Θα μένουμε στα μεγάλα ξενοδοχεία. Μαζί, Μαζί. Θα χορεύουμε στα μεγάλα καμπαρέ. μαζί. Μαζί. Μα δεν ξέρω χωρά. Δεν ξέρετε χορό. Θα σας μάθω εγώ. Άντε, ντε. Ελάτε λοιπόν. Ό,τι στείλτηκατε τόσα χρόνια θα το απολαύσετε τώρα. Τώρα, Ο χορός είναι ένα σπιχταγκάλισμα, μια ερωτική προδιάθεση. Έτσι. έτσι. Έτσι παρασύρθηκα και με τον Τίνο. Αλλά δεν φταίω εγώ. Παρασύρωμαι εύκολα. Μάλιστα, μάλιστα, μάλιστα. Πάρτε με στην αγκαλιά σας, κυρία Νάργυρε. Πάρτε με στην αγκαλιά σας. Να σας πάρω, να σας πάρω. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Πού είχαμε μείνει, εδώ είχαμε μείνει. Πόσο εύκολα παρασύρεται ένας αγνός ανθρωπάκος στον Κυρανάργυρο και πώς μια γυναίκα μπορεί να γελάσει ακόμα και τον σατανά. Μα πώς πήρες έτσι ξαφνικά τέτοια απόρφαση, βρε Ανάργυρε? Αχ, μη ρωτάς πως την πήρα. Ο σκοπός ήταν να την πάρω. Τώρα που την πήρα, δεν κρατιέμαι. Πρέπει να κάνουμε λίρες, Δίνο. Πολλές λίρες. 5.000 λίρες, 10.000 λίρες, 20.000. Δεν φωνάζεις. Μα και το κοινό έχει αυτιά. Ησυχία. Δεν μου λες, μήπως σε έπεισε η κυρία Φιφή? Έβαλε και αυτό το δαχτυλάκι. Το δαχτυλάκι της. Αμάν. Δηλαδή. Άστα δηλαδή να χαρείς, κι άσε με να σκεφτώ. Για να κάνουμε λίρες, Δίνο, δεν φτάνουνε μόνο τα θαυματουργά μου χέρια. Χρειαζόμαστε εργαλεία, μηχανήματα πανάκριβα. Τι νόμιζες? Ελπίζω να φτάσουν οι 100 μου λίρες. Ελπίζω. Έτσι, οι 100 λίρες του Ανάργυρου άρχισαν να φεύγουν με γοργή ταχύτητα για να μετατραπεί το υπόγειο της έπαυλης του ψυχικού σε τέλειο κεβριλοποιείο. Έτσι, ο Ανάργυρος ξεκίνησε μια δουλειά στην οποία κατέθεσε όλα του τα κεφάλαια, όλη του την τέχνη, όλο του τον έρωτα. Έβαλε όλο του το ταλέντο και η Φιφή έβαλε το δικό της. Έφτιαξε τα καλούπια ο Ανάργυρος, ζύγισε τα μέταλλα, έδωσε τα καμίνια, προσέχτε κύριε Φιφή μου, και για να μην τα πολυλογούμε, τέλειωσε όλες τις περίεργες αλχημίες και η μεγάλη στιγμή έφτασε. Μας έπιασε, ρε παιδιά. Γλωσσοθέτης μας έπιασε. Μια λίρα. Χριστέ και Παναγία. Είμαστε πλούσιοι. Είμαστε πλούσιοι. Είμαστε πλούσιοι. Είμαστε πλούσιοι. Είμαστε πλούσιοι. Είσαι καλά, Ανάργυρε. Είμαστε πλούσιοι. Είμαστε πλούσιοι. Ψυχραιμία, Ανάργυρε, μην σε χάσουμε τώρα. Ψυχραιμία. Μπορώ να την αγγίξω λίγο? Τέλεια. Καμιά διαφορά με τις πραγματικές. Βρε Ανάργυρε, μήπως έχεις μια αληθινή να τη συγκρίνουμε? Όχι. Ξέρεις πόσο μας κοστίζει η λίρα αυτή? Ναι, 100 χρυσές. Όχι. 20 χρόνια φυλακή. Βέβαια, εμάς μας φαίνεται τέλεια γιατί είναι δημιουργήμα μας. Παιδί μας, παιδί μας. Εγώ λέω, πριν συνεχίσουμε την παραγωγή, να κάνουμε ένα πείραμα. Να δούμε αν θα γελαστούν και οι άλλοι. Εσύ να το κάνεις το πείραμα. Εσύ που δουλεύεις σε κρεμαστηριακό γραφείο. Όχι. Για μένα είναι ύποπτο, είναι η δουλειά μου. Τότε, Εσύ, Ανάργυρε. Εσύ, Ανάργυρε. Εσύ, Ανάργυρε. εγώ, κόβω το κεφάλι. Τόσο σίγουρος είμαι. Πάμε, Δίνα. Όχι μαζί, εγώ θα σε παρακολουθώ από απόσταση. Και εγώ θα σας περιμένω εδώ. Καλά. Όπως έτσι. Πώς πας να φύγεις έτσι? Πώς θα το φύγω έτσι? Βγάλτε. Τόσο κάκι.
Είμαστε είμαστε πλούσιοι παιδιά. Τη λύρα, τη λύρα. Τη λύρα, τη λύρα. Είμαστε πλούσιοι παιδιά. Είμαστε Θάρρος! Θάρρος! Χαίρετε. Χαίρετε. Έχω μια λύρα και θέλω να την εξαργυρώσω. Για να τη δω. Γιατί είστε κίτρινος, κύριε? Εγώ. Η λύρα είναι κίτρινη. Η λύρα είναι κάλπικη. Κάλπικη. Ακούς πώς κάνει? Η κανονική έκανε νταν, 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 νταν. Α, νταν, ναι. Ο ήχος δηλαδή. Και ο ήχος δηλαδή. Ναι. Να σε το καλύτερα, συνέχεια, εκεί να ζεις το φως. Εγώ κάπου σε ξέρω εσένα. Πού σε ξέρω? Εσύ δεν έχεις ένα μαγαζάκι στο κέντρο στην Αθήνα, μέσα στο Α. Εσύ δεν... Από σένα έχω αγοράσει ένα σκουλαρίκι για χρυσό για τη γυναίκα μου. Τώρα που το θυμάμαι βέβαια. Τι μας λες ρε φίλε? Ήρθες να μας σου δώσεις εμάς κάλπικη λίρα. Εσένα ο χρυσός είναι η δουλειά σου. Τι πράγματα είναι αυτά? Φύγε από εδώ, πάρτε αυτό το πράγμα και φύγε, εξαφανίσου. Φύγε με φωνάξου στην αστυνομία. Φύγε! Απατεώνα! Απατεώνα! Πήγε ο Δήμος. Καλημέρα, Νάργυρε. Τι ώρα έχεις να φανείς στο μαγαζί σου? Ήμουν αδιάθετος, κύριε Μιλτιάδη μου. Άρα δεν θα έμαθες τα νέα για τον υπάλληλό μου τον Τίνο. Τον έπιασε η αστυνομία, από εκεί έρχομαι. Τον Τίνο, τον υπάλληλό σου. Γιατί? Απατεωνιές. Απατεωνιές. Τι απατεωνιές? Θα τα πούμε κάποια στιγμή, αλλά τώρα έχω δουλειά στο γραφείο. Αμάν. Πλάκωσε αστυνομία. Αμάν. Κάικα μου, πέτρε το κύριο μου. Τι σημαίνει Ανάργυρε? Η αστυνομία, πλάκωσε αστυνομία. Πιάσε τον Τίνο, βρέχει να κάτσε. Τι λες Ανάργυρε? Πώς τον πιάσαν? Πότε τον πιάσαν? Μας παρακολουθήσαν, μας ανακαλύψανε. Τώρα θα πιάσουν και εμένα, θα πιάσουν και εσένα και θα δεις σε τι θερμοκήπιο μακριά να μας κλείσουν και τους δυο. Σώσε με Ανάργυρε, σώσε με! Όσοι σώσανε αυτό σωθήτο. Στο υπόγειο, γρήγορα στο υπόγειο, πρέπει να ξεπεράσουμε τα πιστήρια, γρήγορα. Μη με καταλείπεις Ανάργυρε. Εγώ για το χατήρι σου. Για το χατήρι σου. Για την αγάπη σου. Θα λιποθυμίσω. Πώς βρωμάει έτσι? Βόθρος είναι. Πώς ήθελες να μυρίζει? Αρώματα. Λουλούδια και αρώματα μου ήθελες, 100 λίρες για αρώματα και λουλούδια, Να τώρα 100 λίριτσες για αρώματα και λουλούδια. 5 λίρες. 20 λίρες. Και αυτό. Και εκείνο. Όλα λίρες. Σήκω, τι κάνεις κάτω? Βάλε τα χεράκια να βοηθήσεις. Μη με καταλείπεις Ανάργυρε. Σ' αγαπώ Ανάργυρε. Σ' αγαπώ. Ωραία, τι μας λες, μ' αγαπάς? Είχα μια σκασίλα, βρε δεν τα αφήνεις αυτά και να βάλεις ένα χεράκι. Μου κόβει και τον ευρύ, πιάσε! Να πιάσω Ανάργυρε. Να πιάσω. Άστο. Διάλυση του καταστήματος. Και τώρα? Τώρα, άμα ακούσεις κουδούνι, θα είναι η αστυνομία. Άνοιξε και πέσε και εσύ μέσα. Βρώμα. Πω, βρώμα. Καλά να πάθω. Καλά να πάθω. Είμαι άξιος μοίρα. Καλύτερα να πάω να παραδοθώ μόνος μου. Ανάργυρε! Ανάργυρε! Σε ψάχνω εδώ και 3 μέρες που είμαι πάλι Ελλάδα. Τώρα μόλις ρωτούσα τον κύριο Μιλτιάδη για εσένα. Ανάργυρε, αποφάσισα να χτίσω στο χωριό του πατέρα μου μια
να τις καλήσεις εσύ, που είσαι ο πιο τίμιος τεχνίτης σε όλη την Ελλάδα. Εγώ πιο τίμιος σε όλη την Ελλάδα. Yes, yes. Τα παραλέτε. Oh, no! Και θέλω το τέμπλο ανάρτηρε να είναι όλο από ασίμι. Όλο. Yes, yes. Και θέλω να το σκαλίσεις εσύ κι αυτό ανάρτηρε. Όλο από ασίμι. Εγώ. Yes, yes. Εσείς στο χρηματιστηριακό γραφείο του κ. Μετέα τι θέλατε? Πήγα να αλλάξω $, και άκουσα που πιάσανε εκείνο τον απατεώνα, τον υπάλληλό του, τον Δίνο. Α, που έφτιαχνε κάποιες λίρες. Oh, no! Κλέφτης ήταν, το αφεντικό του έκλεβε. Α, ώστε δεν έφτιαχνε κάλπικες λίρες. No, no. Α, γιατί έτσι έχω ακούσει να λένε. Όχι, βρε αδερφέ. Τι κάλπικες λίρες. Φτιάχνουνε κάλπικες λίρες εδώ στην Ελλάδα. Αυτό μου πείτε, φτιάχνουνε κάλπικες λίρες στην Ελλάδα. Λοιπόν, Ανάργυρε, θα έρθω αύριο να συζητήσουμε τα διαδικαστικά, οκ? Bye, Ανάργυρε, καλή αντάμωση. Θα σας περιμένω, κυρία Παπ. Έτσι ο Ανάργυρος βρήκε και πάλι τον ήσυχο ύπνο του και το ροχαλιτό του. Από παραχαράκτης έγινε και πάλι χαράκτης και επέστρεψε στην τίμια παλιά του ζωή. Ίσως στο πρόσωπό του μόνο να μπορούσε να διακρίνει κανείς μια αδιόρατη δόση μελαγχολίας. Αυτό το κάτι που μένει σαν πίκρα στην καρδιά όταν βρεθεί στον δρόμο μας ο έρωτας και μας γελάσει. Όλοι έχουμε γελαστεί από μια γυναίκα. Από μια ερωτική περιπέτεια. Από μια αγάπη που θεωρούσαμε αληθινή και στο τέλος αποδείχθηκε κάλπικη. Κάλπικη. Αλήθεια. Η λύρα βρισκόταν ακόμη επάνω του. Ήταν το τελευταίο πιστήριο. Το αριστούργημά του που δεν μπόρεσε να περάσει πουθενά. Σκέφτηκε τι να την κάνει. Και έτσι... Κύριε, αυτή είναι κάλπη. Αόματος, ελεήστε τον αόματο. Κόσμο ακούω και κόσμο δεν βλέπω, δυστυχής. Ευχαριστώ, πονετική μου κυρία. Θεός χωρές τα πεθαμένα σου. Φρεγάδα μου. Ποιος είναι, παιδάκι μου? Εγώ, ο Πόλιτσμα. Α, καλώς τον. Θέλεις να σε στείλω μία σάγα μια ώρα? Άμα βαστάνει η καρδιά σου, παιδάκι μου, δεν έχω τα ματάκια μου. Σκοτάδι τη ζωή μου. Καλά, καλά. Σταματή τις κλάψεις. Αόματος. Να δούμε σου πότε θα κάνω τα στραπμάτια. Ευχαριστώ, πονετικέ μου άνθρωπε. Ο Θεός να μου κόβει μέρες και να στις δίνει γαλόνια. Ένας τέτοιος τυφλός, επόμενο ήταν να αγανακτήσει με την λύρα που του δώσανε. Τι στο καλό, για στραγό τον περάσανε. Δεσποινής. Μου χαλάτε αυτή τη λύρα. Κατά πρώτον, δεν είμαι δεσποινής. Και κατά δεύτερον, όσο είμαι εγώ δεσποινής, άλλο τόσο είναι και τούτη λύρα. Τότε τι είναι? Κάλπικη. Σάμα τις βλέπω, νεαρέ μου. Αόματος. Και ελεήστε τον αόματο. Ομορφόπεδο, μου δίνεις τη φωτιά σου. Ντροπαλός. Δεν πας στη μαμάκα σου. Πού τη βρήκες? Ο Θεός μου την έστειλε. Ο Θεός δεν φτιάχνει κάλπικες. Τι σου φταίω, μορφούλα μου? Άντε και δεν είμαι καθόλου αμορφούλα σου. Έλα στην παρακάτω γειτονιά. Καλά, δε. Σάμα τις βλέπω. Αόματος. Ελεήστε τον αόματο. Ελεήστε τον αόματο. Ο Θεός δεν σε ελεήσει, φωκαριάρι μου, γιατί άμα περιμένεις από εμένα, κλάφτα. Δεν έχω κάνει ακόμα ούτε σε φταί. Σε φταίει. Γιατί, κυρά μου, τι είδους δουλειά κάνεις και του λόγου σου, δηλαδή? Όρεξη για κουβέντα έχεις. Άκου τη δουλειά κάνω. Πουλάω βίους Αγίων.
Δεν μας παρατάς. Α, κατάλαβα. Είσαι από εκείνες που δίνονται επιπιστώσει και εκδίνονται της μετρητής. Γιατί ενοχλήθηκες. Του τμήματος Ιθών είσαι ή παλαιομερολογίτης. Δεν είμαστε καλά. Είμαι ιδιοκτήτης αυτής της γωνιάς και ξεκουμπίδια. Άντε. Τι κάνεις εκεί. Τι μας ρωνιάστηκες στο πεζούλι Σαφακύρης. Σε πληροφορώ ότι αυτή εδώ η γωνιά είναι δική μου επί αιώνων. Γι' αυτό μάζεψε το μαγαζάκι σου και στρίβε. Μωρέ, τι μας λες. Και δεν μαζεύεις καλύτερα στο στραβάδικο σου να το μετακομίσεις πιο κάτω. Αυτή εδώ η γωνιά είναι δική μου. Δική σου. Και από πού τη βρήκες δική σου. Από τη Μονή Πετράκη την αγόρασες. Όχι, την κληρονόμησα από τον παππού. Αυτή εδώ η γωνιά. Σκάσε βήματα. Αόματος. Ελεήστε τον αόματο. Ομορφόπεδο, μου δίνεις τη φωτιά σου. Άντε και στη μαμάκα σου. Βρε κυρά μου, δεν πας παρακάτω. Δεν βλέπεις ότι μου χαλάς την πιάτσα. Δεν πας εσύ πιο κάτω. Α, έτσι στο πείσμα το πάμε. Ο δρόμος είναι δημόσιος. Και ο πάσα ένας δίνεται να ξεσκίσει ελεύθερο το επαγγελμά του. Βρε, δεν φεύγεις, μη σου ανοίξω το κεφάλι. Ας γελάσω. Τι τυφλώμε και θα παίξουμε. Και πού θα δεις να με χτυπήσει με στραβούλιακα, εστραβούλιακα. Βρε, θα σου ανοίξει το κεφάλι στα δύο. Εκτός αν βλέπεις. Αόμα. Ας δώσω τόπο στην οργή. Τι να σου κάνω, δυστυχής. Α, πάει ο πόντος. Καινούριο ζευγάρι. Α, κι άλλος πόντος. Μεγάλος πόντος αυτός. Πες τραβουλιακά, βλέπεις. Ποιος τυφλός δεν θέλει το φως. Δεν τρέπεσαι να κορυδεύεις την κοινωνία και να κάνεις το στραβό. Εγώ να τραπώ εσύ που πάλι θα στην κοκότα. Κοκότα, αύριο παλιοζήτουλα. Ποιον είπες παλιοζήτουλα, παλιό. Έτσι ξεκίνησε ο πόλεμος ανάμεσα στους δύο επαγγελματίες του πεζοδρομίου. Πόλεμος σωστός. Μέχρι που ο ένας έκανε χαλάστρα στη δουλειά του άλλου. Αόματος, ελεήστε τον αόματο. Ομορφόπεδο, μου δίνεις τη φωτιά σου. Κόσμο ακούω και κόσμο δεν βλέπω, δυστυχής. Ή μήπως δεν έχεις φωτιά. Πώς δεν έχω. Αόματος είπα, δεν έχω τα ματάκια μου. Δεν πάμε στο δωμάτιό μου να τα καπνίσουμε με την ησυχία μας. Και δεν πάμε. Ελεήστε χριστιανοί και μην παρασύρεστε από την αμαρτία. Έλα και θα σε ψήσω και καφεδάκι. Έχω επέκταση. Από την αμαρτία είπα. Να πας στην γλώσσα σου, δρομοζήτουλα. Που θα μου πεις εμένα για αμαρτία. Να ξεκουπιστείς από εδώ, γιατί θα διαλαλήσω σε όλο τον κόσμο τι όστραβος είσαι. Για δοκίμασε κι εγώ, θα διαλύσω τον πολιτσμάνο τι είδους παστεκιά είσαι. Ναι, αλλά μόλις μάθω πολιτσμάνος ότι βλέπεις καλύτερα και από δάφτον. Σκάσε, Σουζανάτος κατά φωνή. Ποιος? Ο πολιτσμάνος κρίμα στα μάτια σου. Αόματος, ελεήστε τον αόματο. Έλα, πέσε. Δεν έχω τα ματάκια μου. Σκοτάδι τη ζωή μου. Πάρε φτωχέ μου άνθρωπε. Κακό χρόνο να αρχίσεις, θα μου τα ξαναδώσεις μετά. Πάρε ένα χιλιάρικο. Άμα δεν ξαναδείς, βάλτε μου στο μάτι. Ευχαριστώ, πονετική μου κυρία. Θεός χωρές τα πεθαμένα σου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ποιος είναι, παιδάκι μου? Εγώ, ο Πόλτσμαν. Α, καλώς τον. Δεν μου λες. Εκείνη εκεί που σου δω και λίμωση, σαν να πολύ να τη βλέπω να τριγυρνάει. Τι μέρος του λόγου είναι. Πού να ξέρω, κύριε Πόλιτσμαν, άμα τις βλέπω. Αόματος. Ευχαριστώ, πονετικέ μου άνθρωπε. Ο Θεός να μου κόβει μέρες και να στις δίνει γαλόνια. Κι όμως θα έδινε και το ένα του μάτι για να την αρπάξει Πόλιτσμαν και να ησυχάσει από δάχτη. Τόσο μίσος της είχε. Όσο βέβαια του είχε και εκείνη. Δεν μπορούσε να απαλλαγεί ούτε από την κάλπικη λύρα, επειδή δεν του την εξαργύρωνε κανείς, αλλά ούτε και από την κοκότα. Ώσπου σκέφτηκε. Τι κοιτάς, βρε! Τι κοιτάς, βρε, κακό χρόνο να έχεις! Α, γιατί δηλαδή απαγορεύεται. Άνθρωποι είμαστε. Μου φύγε ο πόντος από εδώ, μου φύγε ο πόντος από εκεί. Σήκω στην καλτσοδέτα εδώ, σήκω στην καλτσοδέτα εκεί. Ναι, οι άνθρωποι είμαστε. Έχουμε και μάτια και βλέπουμε. Αόματος. Είστε τον αόματο. Ομορφόπεδο! Άντε και εσύ στη μαμάκα σου. Τζίφος, Σαχλέ. Τι λέγαμε το λοιπόν. Βρε, αν χαθείς προμοζήτουλα, που θα τολμήσεις να σηκώσεις τα μάτια σου και πάνω μου. Γιατί δεν σου αρέσει με Μαντάμ τε Παπαντού. Ρε, κοίτα κάτι μούτρα. Ρε, κοίτα κάτι σκυλόμουτρα για έρωτες. Αχ, έτσι όλο με το μελιστάλαχτο να μου μιλάς. Ποιος σου μίλησε για έρωτες, κύριε Λεωφόρος?
Αλλά, γιατί μιλάς? Για χρήμα. Δεν μαζεύεις πενταροδεκάρες σου να πας να πάρεις ασπιρίνες, να σου περάσει ζαλάδα. Πενταροδεκάρες, Αχ, και να ξέρεις, κακομοίρα μου, τι μαζεύω εγώ όλη μέρα ενώ εσύ κοιμάσαι. Άσε με κάτω, ρε ψωδιάρικο, που έχω τα κέφια σου απόψε. Και σάτια, Α, τέτοια ώρα που να φανεί κανείς. Το λοιπόν εμένα που με βλέπεις, όλη τη μέρα μαζεύω ίσα με 1 λίρα. Την παροιμία την ξέρεις? Ποια παροιμία? Τα μυαλά σου και 1 λίρα και του μπογιατζή ο κόπανος. Πρεάσε τον κόπανο και κοίτα τη λίρα. Τι, για φέρτε εδώ. Α, κομμένα. Πού από την μακριά. έκρυψες, βρε? Εγώ, από την τιμή εργασία μου. Τις οικονομίες μου τις επενδύω εις χρυσό. Δηλαδή, σοβαρά το λες? Αμπά, σ' αρέσουμε τώρα. Είμαι ωραίος τώρα. Κούκλος. Θα μου δώσεις και ρέστα από τη λίρα, Καλέ τη ρέστα, πού θα τα βρω? Άσε τα χρωστάω. Από μένα να έχεις να λαβαίνεις. Θα μου ψήσεις και καφεδάκι. Ένα καζάνι ολόκληρο να κολυμπήσεις. Άντε να πηγαίνουμε τώρα που είναι έτσι τόσο πολιτισμάνος, γιατί σαν πολύ μου κολλάει τώρα τελευταία. Αφού είσαι κορόιδο. Εγώ τον έψα και μου δίνει και λαιμοσύνη. Δεν μπορούμε να είμαστε όλοι έξυπνοι σαν και εσένα, πουλάκι μου. Να τα, έγινα και πουλάκι τώρα. Πάμε να σου δώσω και κανένα βούρι. Σιγά να μου ξυπνήσουμε από πάνω, Μην είσαι τόσο βιαστικός, καημένε. Γεια σου, λέω. Ο αγοραίος έρωτας. Μην είμαστε τόσο αυστηροί. Έχει και αυτό στη θέση του στην κοινωνία. Από τον καιρό που φτιάχνει την κοινωνία. Πόσοι απόκληροι, πόσοι ανέραστοι, πόσοι καμπούριδες δεν ζήτησαν τον έρωτα στην πληρωμένη ψευδαίσθηση της σάρκας. Για λίγες στιγμές ανθρώπινης τρυφερότητας, σε ένα φτηνό δωμάτιο. Όσο για το ποσό, το ζήτημα δεν έχει ιδιαίτερη σημασία. Ο άντρας πάντα πληρώνει. Και στον μη αγοραίο έρωτα. Τον φούρναρη, τον μανάβη, τον χασάπι, τον νίκη. Οι κοκότες είναι οικονομικότερες και ειλικρινέστερες. Ό,τι ζητούν, ένα συγκεκριμένο ποσό. Καλά, Στάσου να ντυθώ πρώτα. Έχουμε καιρό. Τι καιρό, ξημέρωσε. Άντε να φύγεις να ξεκουραστώ κι εγώ λιγάκι. Και έχω μια λίστα. Είσαι καλό κορίτσι, το ξέρεις. Πώς σε λένε? Μαρία. Τι παράξενη που είναι η ζωή, Μαρία. Ήσαμε χθες, είχαμε μια τέτοια έχτρα μεταξύ μας. Τώρα, σήμερα, πώς να σου το πω, ρε Μαρία. Θα το έχω τύψει που σου φέρθηκα έτσι πρόστιχα από την πρώτη στιγμή που σε είδα. Πάνω αυτά. Κατέβαινε τη λίρα και είμαστε εντάξει. Το χρήμα, Αχ, θα ήθελα να είχα πολλά λεφτά. Πρώτα απ' όλα δεν θα ήμουν ένας τέτοιος ρεζίλης, απατεώνας. Θα μου πεις, γιατί παριστάνεις τον τυφλό. Πρώτα απ' όλα από τεμπελιά. Αλλά είναι και τα. 1 εκατομμύριο χαζί στην Αθήνα δεν μπορούν να ζήσουν ένα ξύπνιο. Εσένα, θα σε είχα στα όπα. Ό,τι επιθυμούσες θα ήταν δικό σου. Στο λέω αλήθεια. Δεν μου λες, Μαρία, εσύ τι θα έκανες αν είχες πολλά λεφτά? Θα κοιμόμουν μοναχή μου. Σωστό κι αυτό. Άντε, να σου δώσω και τη λίρα, να τελειώνουμε. Έτσι είναι η ζωή. Άδικη. Πού είναι η λίρα? Τρίπια η τσέπη. Λες να έπεσε εδώ μέσα? Βλέπεις, τα κουνελιάζω κι εγώ τα ρούχα μου λόγω του επαγγέλματος. Μην ψάχνεις άδικα, Μαρία. Φαίνεται δεν ήταν γραφτό να σε γελάσω. Να με γελάσεις. Τι θες να πεις? Και να την έβρισκες και να μην την έβρισκες, το ίδιο θα ήτανε. Γιατί? Ήτανε κάλπικη. Κάλπικη! Δηλαδή πήγες να μου τη σκάσεις!
Ως το τσάμα κοιμήθηκα μαζί σου, τραβάλια! Εμπρέα! Βρωμοζήτουλα! Ποιον είπες βρωμοζήτουλα, του λόγου σου δηλαδή είσαι καλύτερη. Τι είμαι εγώ, ρε! Μια την έπαιξα, τι σου έφταξα! Τι μου έφταξες, εσύ δεν πήγες να μου χαλάσεις την πιάτσα Σόνι και ντε. Λες και θα χανόταν ο κόσμος να πάρει τον κόλλο σου λιγάκι παρακάτω. Πάλι πατσαβούρα. Πάλι πατσαβούρα εγώ! Εσύ. Θα σου σπάσω το κεφάλι! Μια παλιοπατσαβούρα είσαι! Μια παλιοπατσαβούρα παλίμονο και ανοίξει το στόμα μου και μάθει πολιτσμάνος τι είδους παστικά είσαι! Σηκωτήτα σε πάει μέσα! Για σένα που κάνεις το στραβό, ρε! Εσένα τι νομίζεις θα σου κάνει, αν μάθω τι βλέπεις καλύτερα από αυτό! Μη μωρή καλή! Μη! Θα στα βγάλω στα λίθια! Τα γυαλιά μου είναι τα εργαλεία μου! Ανοίξτε! Ποιος είναι? Ανοίξτε, είπα, εις το όνομα του νόμου! Καλάτε, σιγά να φοβηθούμε. Μαθημένα τα βουνά από τα χιόνια. Πρωινός. Ώστε αυτή τη δουλειά κάνεις του λόγου σου, Τι θέλεις να κάνω, να κρατάω τα εξατέριγα στον επιτάφιο του Ερσακίου. Μπρος, προχώρα για το τμήμα, μπρος! Δείξει εκεί κάτι πάνω σου. Ευχαριστώ που ενδιαφέρεις, ένα μικρή όση. Μπρος! Που σου για σένα εκείνη τυφλέ, που σου δω το κυλί μου εσύ. Έστι η δίκη οφθαλμός ως τα πάνθωρα. Αόματος. Τι, δεν μην κουρελιέψεις κιόλας. Μπρος, και εσύ για το τμήμα, αόματος, μπρος, και εσύ, Έτσι σκοτεινή γωνία ερήμωσε. Μια ατέλειωτη βροχή άρχισε να πέφτει. Αλλά δεν είναι ανάγκη να μελαγχολήσετε. Η βροχή δεν είναι πάντα μελαγχολική. Καμιά φορά χρειάζεται για να ξεπλένει το πεζοδρόμιο. Ούτε ο Ζητιάνος, ούτε κοκότα ξαναφάνηκαν πια. Μόνο η λύρα που έπεσε από την τσέπη για να βρεθεί μετά από λίγο από κάποιον άλλον. Γιατί όπως είπαμε και στην αρχή, ο κάλπικος παράς δεν χάνεται ποτέ. 10 λεπτά διάλειμμα. Αρχίζει καιρό πριν, σε μια φτωχική γειτονιά, στο βάθος μιας λαϊκής αυλής. Εκεί, σε αυτή τη γραφικότητα της φτώχειας, υπήρχε μια κοπέλα, η Φανίτσα. Μεροκαματιάρης ασπριτζής ο πατέρας της, πάλευε σκληρά με τις γούρτσες και με τους ασβέστες, μα με τα λίγα που οικονομούσε, τίποτα δεν έλειπε από το φτωχικό δωματιάκι. Σε κανέναν δεν άρεσε να χρωστάει. Και αν καμιά φορά έμενε κάποιος απλήρωτος λογαριασμός, είχε εύκαιρη την μπούρτσα του για να σβήσει τα βερεσέδια. Γεια σου, κύριε Παναγιώτη. Ένα χρέος έχω στο μαγαζί. Να στο ασπρίσω να πατσίσουμε. Πάλι χωρίς δουλειά είσαι, βρε Αναστάση. Και σαν δεν είναι Παναγιώτη μου, τι να κάνεις, κρίση βλέπεις. Λοιπόν, αν του γεμίσεις και μια μπουκάλα λάδι, θα σου κάνω εγώ ένα άσπριγμα τζάμπα. Άντε, χαλάλη σου. Φέρ' την μπουκάλα. Η βούρτσα του κύριε Αναστάση έσβηνε όλα τα βερεσέδια. Και έτσι με αυτό το βιολί, ο τίμιος μεροκαματιάρης τα έφερνε βόλτα. Φανίτσα, τι κάνεις εκεί, κοριτσάκι μου, πάλι την κατούλα ψάχνεις να την ταΐσεις? Μα αφού πεινάει. Ναι, αλλά δεν δουλεύει ο πατέρας σου όλη τη μέρα για να τρώνε το δικό μας το ψωμάκι. Κουκλίτσα μου, άντε, έλα τώρα να ετοιμάσουμε το τραπέζι. Ευχαριστώ, κύριε Παναγιώτη. Φανίτσα μου. Τι είναι, πατέρα? Δώσ' μου πρώτα ένα φυλάκι. Αχ, το κούκλα μου εσύ. Πάρε και τη δική σου την κούκλα. Να. Σ' αρέσει? Μπράβο, αγάπη. Ήρθες, Αναστάση μου. Ήρθα, κορίτσι μου, ορίστε. Το φαγητό είναι έτοιμο. Κοίτα τι σου έχω. Στο γεμίσω, κύριε Παναγιώτη. Ναι, είδες. Του άσπρωσα το μαγαζί γι' αυτό. Ωραία, γιατί μας είχε σωθεί.
μια ώρα. Μέσα είναι ο άντρας σου. Περάστε, κύριε Μαυρίδη. Τι συμβαίνει, κύριε Μαυρίδη? Τι να συμβαίνει. Τον Νίκη, το έχεις καθυστερήσει. Δεν έχω λεφτά, κύριε Μαυρίδη μου. Να σου ασπρίσω το σπίτι, να πατσίσουμε. Να μου λείπει το άσπα. Άκουσε και η απέτηση να μου κάνεις το σπίτι για πήγε να με εξοφλήσεις. Μα κύριε Μαυρίδη μου, όλα και τετράγωνο έχεις δικό σου και έχεις να ασπρίσει το σπίτι σου από τον πρώτο Ευρωπαϊκό Πόλεμο. Έτσι μ' αρέσει, ρε. Από τον πρώτο Ευρωπαϊκό Πόλεμο. Σπίτι μου είναι, του βάζω φωτιά και το καίω. Καλά, καλά, μη φωνάζεις. Σου ήρθε κανένας να μπλάσει εδώ πέρα. Τα πλάκα θα σου έρθει εσένα, ρε. Που να φας τη γλώσσα σου. Κάθε πρώτη του μηνός το ίδιο βιολί θα έχουμε. Αφού δεν έχω λεφτά, κύριε Μαυρίδη μου, πού να τα βρω? Να κόψεις το λαιμό σου. Μέχρι αύριο το πρωί να μου έχεις φέρει τα λεφτά. Αλλιώς θα σου φέρω τον πλητήρα να σε πετάξει έξω με τις κλωτσιές. Δεν θα με φάτε εσείς. Εγώ θα σας φάω. Το σπαγκοραμένο. Αυτός είναι ικανός για 30 ψαροδραχμές να σε πετάξει στον δρόμο. Το ξέρω, δεν έκανε το ίδιο στο κύριο Παντελή. Ήρθε προχθές ο κλητήρας και του έβγαλε τα έπιπλα στον δρόμο, Αναστάση μου. Στον δρόμο! Ωραία, αυτός είναι ικανός για μια δραχμή να φάει άνθρωπο. Και τι, παιδιά σκυλιά δεν έχει. Τι θα τα κάνει, στον τάφο θα τα πάρει μαζί του. Τα δίνει και στον τόκο και ρουφάει το αίμα του Κοσμάκη. Να μα το Θεό, κύριε Αναστάση μου. Ρουφάει το αίμα του Κοσμάκη. Σου είπα, είναι ικανός για μια δραχμή να σκοτώσει άνθρωπο. Τέλος πάντων, πάω να τελειώσω το φαγητό. Έρχομαι κι εγώ, Σοφία μου. Να τιμώ. Τον παλιοτσιγκούνι. Τον κακό χρόνο να έχει. Μπαμπά, αλήθεια θα μας πετάξει έξω. Είναι ικανός για να το κάνει, αλλά όσο είμαι εγώ εδώ, μη φοβάσαι, μη σε νοιάζει τίποτα. Άντε. Πάμε τώρα, θα έχει φτιάξει μαμά το φαγητό. Πάμε να φάμε. Τι μυρίζει? Το φάι, Βασίλη μου, έτοιμο είναι. Το ξέρω πως είναι έτοιμο, αλλά τι φάει, σαν κρέας μου μυρίζει. Κρέας είναι, Βασίλη μου. Κρέας. Κρέας και σήμερα, προχτές δεν είχαμε κρέας. Καλά, βρε αδερφέ, δεν χάλασε ο κόσμος, δεν καταστραφούμε. Είπα να κάνω κοκκινιστό που σου αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Πώς να μ' αρέσει? Που το μου πάει χασάπιζε 42 ιωκά το μοσχάρι. Άκουσε εκεί 42 ιωκά. Πόσο πήρες? Μια οκά. Μια οκά. Γιατί μια οκά? Πόσο να πάρω? 300 δρόμια. Δύο ξεροί άνθρωποι είμαστε. Μα σήμερα έχουμε και μουσαφίρι, το ξέχασες. Μουσαφίρι, τι μουσαφίρι? Τον ανιψιό σου, τον Κωστάκη. Το ψευτό δικηγόρο. Μωρέ, τι μας λες? Σπίτι του κρέας τρώει κάθε μέρα. Μα ανιψιό σου είναι, Βασίλη μου. Σάμα τι το πληρώνεις ποτέ για τις δικηγορικές δουλειές που σου κάνει. Αλλήμωνα, μα πριν από τους ανιψιούς μου. Για τον Κωστάκη θα ακούσε, εδώ δούμε τώρα. Κρέας. Άκουσε εκεί κρέας. 42 ιωκά. Φτάνει πια, Βασίλη μου, φτάνει. Πάψε πια, δεν αντέχω άλλο. Τι έπαθε η γυναίκα? Τι να πάθω, Βασίλη μου, δεν μπορώ πια να σ' ακούω. Γιατί πήρες κρέας, πόσο το πήρες το κρέας, γιατί αγόρασες εκείνο και τη διάλεξες το άλλο. Με έψησες τόσα χρόνια. Έλα, έλα. Άσε τα κλάματα. Άσε με. Τόσα χρόνια θέλω να στα πω, να ξεσπάσω. Άμα της, κάναμε και κανένα πετάκι να μας κληρονομήσει τουλάχιστον. Αυτό δεν μου κάνεις από τσιγκουνιά. Τσιγκούνα, ρε. Έλα, ρε γυναίκα. Έχεις κανένα παράπονο από μένα? Σαν ότι δεν σ' αγαπάω από απομείνεις. Ή μήπως ποτέ κοίταξα άλλη γυναίκα? Όχι, Βασίλη. Καλός είσαι, καλός. Αλλά τα λεφτά είναι αυτό το κουσούρι να μην είχες, θα ήμασταν ευτυχισμένοι. Τι να την κάνω την περιουσία και το τετράγωνο που είναι όλο δικό μας και τα νίκια που παίρνουμε. Πιο πλούσιο να σπίτι και η γυναίκα του που δεν έχουν δεκάρα. Έχουν το κοριτσάκι τους, το αγγελούδι τους. Αλήθεια, βρε γυναίκα. Σαν αγγελούδι είναι. Όμορφο κοριτσάκι. Κάθε φορά που το βλέπω θέλω να το χαϊδέψω το κεφαλάκι. Αλλά αυτό το άτομο βάζει κάτι φωνές. Μα γιατί, Βασίλη μου, τι έχει μαζί σου? Ο ανιψιός σου. Άνοιξε. Καλώς τον Κωστάκη, καλώς το παιδί μας. Καλησπέρα, Δία. Καλησπέρα, κύριε. Καλησπέρα. Έφτασε. Τι έγινε, έχουμε θέματα με τους ενοικιαστές? Δεν το κατάλαβες. Και να με φώναξες για φαΐ. Έλα, κάτσε. Κοκκινιστό. Λοιπόν, τι θα κάνουμε με τους ενοικιαστές? Δεν μπορούμε να τους βγάλουμε έτσι εύκολα έξω. Υπάρχει και το ενοικιοστάσιο. Ενοικιοστάσιο δηλαδή? Κοινωνική ανάγκη, Θεέ μου, το πρόβλημα της στέγης.
Μωρέ, τι μας λες, είσαι και δικηγόρος. 3 δεκάδες στο νίκη, 42 κάτω κρέας, και όσο θέλει ο όμπορος στη φανέλα, και όσο θέλει ο τσαγκάρης στα παπούτσια, κοινωνική ανάγκη. Μάλιστα, και όχι όμως φανελοστάσιο, και τσαγκαδοστάσιο, και παπουτσοστάσιο, και κρεατοστάσιο. Πιες λίγο κρασί. Ευχαριστώ. Λοιπόν, όσον αφορά τις εξώσεις, 2 είναι. Ένας μανάβης και ένας ασπριτζής. Τι, έξω θα τους κάνεις? Αυτό δεν πλήρωνα. Όχι, Βασίλη μου, αμαρτία, φτωχοί άνθρωποι είναι. Βάστα, βρε γυναίκα. Τσάμπα κάθονται πανάθημα το νοικιοστάσιο, θα τους χάριστο και τα νίκια δηλαδή. Μην είσαι σκληρός, Βασίλη μου, άσε το δικαστήριο. Πήγαινε άλλη μια φορά να του ζητήσεις το νίκη, σε παρακαλώ. Για το κοριτσάκι, δεν έχω κι εγώ ένα χατήρι. Τέλος πάντων. Για χατήρι σου. Μην προχωρήσεις τις εξώσεις, θα πάω άλλη μια φορά. Εντάξει, Θεέ μου. Βρε. Μονάχοι σου αφήσανε. Δεν είναι κανένας εδώ. Μην ξεφωνήσεις. Γιατί βρε πουλάκι μου κάθε φορά που με βλέπεις βάζεις τις φωνές. Γιατί. Μυστητή μου, κύριε. Γιατί κρύφτηκες πίσω από τη γαρέκλα. Έλα, δεν θα σε πειράξω. Ψέματα λες, είσαι κακός άνθρωπος. Άλλο δεν το πάλι. Σου είπε κανένας ότι πειράζω τους ανθρώπους. Ναι, και ότι τους πίνεις το αίμα. Ποιος σου το είπε αυτό? Η μαμά μου και ο μπαμπάς μου και όλος ο κόσμος το λέει. Κανείς δεν σε αγαπάει γιατί έρχεσαι κάθε μήνα και ζητάς τον νίκη. Γι' αυτό δεν μ' αγαπάς κι εσύ. Γι' αυτό, σε φοβάμαι. Μη φοβάσαι. Εγώ εσένα σ' αγαπάω. Αυτή είναι η κουκλίτσα σου. Ναι, μου τη χάρισε ο μπαμπάς μου. Αν σου χάρισα τα νίκια, θα μου έδινες ένα φυλάκι. Γιατί? Γιατί εσύ ποτέ δεν θα μας χάριζες τον νίκη. Είσαι σπαγκοραμένος. Σπαγκοραμένος? Ναι, όλοι το λένε. Και ότι θα μας πετάξετε έξω στον δρόμο. Και ότι θα πεθάνετε και θα πάρετε τα λεφτά στον τάφο. Πού να φάτε τη γλώσσα σας. Δεν θα με φάτε εσείς. Εγώ θα σας φάω. Μαμά! Φανή, τι συμβαίνει? Ώστε έτσι, κυρά μου. Είμαι ένας σπαγκοραμένος που θα πεθάνει και θα πάρει τα λεφτά στον τάφο του. Ποιος λέει τέτοια πράγματα, κύριε Μαυρίδη? Το παιδί. Το παιδί? Από μικρό καπετρόλαιο μαθαίνεις την αλήθεια. Μα κύριε Μαυρίδη. Τι συμβαίνει εδώ, κύριε Μαυρίδη? Στο παιδί μου και στη γυναίκα μου βρήκες να κάνεις το ταΐ. Φοβάμαι, μπαμπά, μου μας σκοτώσει. Ηρέμησε, κορίτσι μου. Δεν τρέπεσαι, βρε παλιάνθρωπε, να φοβερείς το παιδί ότι σκοτώνω ανθρώπους και τους πίνω το αίμα. Γιατί ψέματα είναι. Εσύ είσαι ικανός για μια δραχμή να σκοτώσεις άνθρωπο. Γιατί, επειδή ζητάω τα νίκια μου, αλλά δεν φταίτε εσείς. Εγώ φταίω που άκουσα τη γυναίκα μου και δεν σε πήγα στα δικαστήρια και ήρθα εδώ με το καλό να στήσω τα νίκια μου. Ποιο καλό. Μαύρη καλοσύνη. Ήθελα να μου αναστατώσει την αυλή μεσημεριάτικα. Δεν έχω να σου πληρώσω τα νίκια. Να είχα να στα πετάξω στη μούρη. Να ησυχάσουν τα παλιοτσικούνα, ρε. Να σε πάω στα δικαστήρια. Να με πας όπου θες. Τι θα τα κάνεις μόνο τα λεφτά. Στον τάφο θα τα πάρεις. Στον τάφο σου. Τι έγινε, κάποιος πέθανε. Ο κυραναστάσης, ο Ασπριτζής, ό,τι είχε πιάσει δουλειά σε μια οικοδομή, γλίστρισε και έπεσε σε έναν ασβεστόλακο. Αντί να πάει στον τάφο και να τσιγκούνεις με τα λεφτά του. Άγνωστη βουλία του κυρίου. Έτσι η Φανή έμεινε ορφανή. Η ζωή της άλλαξε απότομα και η μητέρα της ξεκίνησε να ξενοπλένει. Αρρώστησε όμως και έπεσε στο κρεβάτι με πυρετό. Και έτσι η Φανίτσα, σε έναν αγγελούδι που του κόψαν τα φτερά, πήρε τους δρόμους με ένα καλαθάκι λουλούδια.
Πάρτε ένα λουλουδάκι από την ορφανή. Σήμερα πούλησα λουλουδάκια, μαμά. Αχ, κοριτσάκι μου, θα πάρεις μισή οκαψωμί και 100 γράμμια ελίτσες. Εντάξει, κουκλίτσα μου. Και να πας και από την κυρία Ελένη να της πεις ότι σήμερα θα βάλω πουγάδι. Τρελάθηκες πολύ, ξένη μου. Θα πας να ξαναπλένεις με πυρετό. Σοφία μου, σήμερα. Την αγωνία μου. Δεν πειράζει, όλα καλά. Σου φέρα λίγη σουπίτσα. Και για τη φανούλα μας, λίγο κρεατάκι. Έλα, κοριτσάκι μου, να φας. Έλα. Πώς πούτιασα έτσι, κύρα Πολυξένη μου. Θα περάσει. Έχεις πυρετό? Ναι, έχεις. Έλα, φάει λίγη σούπα. Πρέπει να σηκωθώ, να πλύνω και κάνα ρούχο. Έχω τα νύχια του σπαγκοραμένου. Στο μανάβι έκανε την έξωση. Έστειλε κλητήρια, μα ο μανάβης πλήρωσε. Εγώ να δούμε πώς θα πληρώσω. Πόσες του μηνός έχουμε σήμερα? 18 Δεκεμβρίου. Φτάσε κιόλας πρωτομηνιά και θα θέλει και το Γενάριο σπαγκοραμένος. Πρωτομηνιά. Πρωτοχρονιά να λες. Μαύρη πρωτοχρονιά, κύριε Πολυξένη. Σώπα, σώπα. Μην κλαις, μαμά. Δεν θέλω να κλαις. Αγγελούδι μου, δεν κλαίω. Άρχη μηνιά και αρχή χρονιά και αρχή καλός μας χρόνια. Θα μου βαρέσουν κανόνια όλοι οι νικαρέοι. Τι έχεις, Βασίλη μου? Τι να έχω, η χειρότερη μέρα για μένα είναι πρωτοχρονιά. Σε ποιο να πάω να στήσω τα νίκια μου? Τώρα εκεί τι φτιάχνεις? Τις αποδείξεις των ενοικίων, τι να φτιάχνω? Με τα νίκια παλεύεις, χριστιανέ μου. Παραμονή πρωτοχρονιά του Αγίου Βασιλείου της γιορτής σου. Είναι και η γιορτή μου, βλέπεις βέβαια. Θα μου ζευτούν όλοι να τους κόψω τη βασιλόπιτα με το χρυσό φλουρί. Λες και πρέπει να είναι χρυσό το φλουρί για να τους κόψω τη βασιλόπιτα. Και από μέσα τους λένε όλοι πότε θα τα τεινάξεις για να σε κληρονομήσουνε. Άσε την κρίνια, Βασίλη μου, και δώσε μου λεφτά να πάω να ψωνίσω γιατί δεν θα προλάβουμε. Τι, να πάω να ψωνίσεις εσύ? Εσύ σε κάνει να μπει σε ένα μαγαζί και να το σηκώσεις ολόκληρο. Πήγαινε εσύ τέλος πάντων. Να πάω. Να πάω. Άγιος Βασίλης έρχεται από την Κεσαρία. Δεν καθόταν στην Κεσαρία να μας αφήσει στην ησυχία μας. Άγιος Βασίλης έρχεται από την Κεσαρία γεμάτος δώρα. Για τη Φανίτσα όμως, οι χαρούμενες μέρες πέρασαν. Της φαινόταν τόσο μακρινή αυτή η εποχή, και ας είχαν περάσει μόνο 3 μήνες από τότε που έχασε τον πατέρα της. Πάρτε ένα λουλουδάκι από την ορφανή. Αυτό το βρήκα στον δρόμο, μαμά. Μια λίρα! Λίρα χρυσή! Μας λυπήθηκε ο Θεός, Φανούλα μου. Θα ξεκρεώσουμε τα νίκια του σπαγκοραμένου και θα μας μείνουν και για την πρωτοχρονιά. Πήγαινε, πήγαινε να τη χαλάσεις, κοριτσάκι μου. Μόνο πρόσεχε. Μη σε ξεγελάσουν. Θα μου τη χαλάσει την Παναγιώτη. Αυτή είναι κάλπικη. Πού τη βρήκες? Στον δρόμο. Αν ήταν αληθινή, δεν θα την έβρισκες στον δρόμο, παιδάκι μου. Δεν βρίσκονται στον δρόμο οι αληθινές λίρες. Φανίτσα, γιατί κλαις? Δεν πιστεύω να μπήξεις πάλι τις φωνές. Δεν με φοβάσαι πια. Δεν σας φοβάμαι. Μπράβο. Αλλά δεν μου είπες. Γιατί τα ματάκια σου είναι δακρυσμένα? Γιατί βρήκα στον δρόμο μία λίρα. Μία λίρα Ναι, και η μητέρα μου με έστειλε να τη χαλάσω για να σας πληρώσουμε τα νίκια. και την έχασες. Όχι, δεν την έχασα. Για να τη δω. Και δεν ήρθε σε μένα να στη χαλάσω κατευθείαν. Μπράβο, τι έχει πρωτοχρονιάτικα. Τι θα πει κάλπικη, κύριε Μαυρίδη? Κάλπικη. Ναι, κανένας δεν μου τη χαλάει γιατί είναι λέει κάλπικη. Για κάτσε λίγο από το φως. Κάλπικη.
Ήθελα να μου την πάρουν και να μου δώσουν μια καραμέλα. Αλλά η μητέρα μου μου είπε πως θα κάνουμε πρωτοχρονιά με αυτή τη λύρα. Αλλά τώρα θα μείνουμε νηστικοί. Και δεν στη χαλάει κανένας. Κανένας. Και η μανούλα σου είναι ακόμα άρρωστη. Ναι, είναι ακόμα άρρωστη. Θα στη χαλάσω εγώ. Τόσα πολλά λεφτά κάνει μια λύρα. Να κρατήσετε και τα νίκια. Αν σου χάριζα τα νίκια, θα μου έδινες ένα φυλάκι. Θα σας έδινα. Δώσε μου το λοιπόν, τι περιμένεις. Από τον καιρό που πέθανε ο πατέρας μου, κανένας δεν μου χάρισε τίποτα εκτός από εσάς. Κανένας δεν μ' αγαπάει πια. Ούτε μου δίνει τίποτα χωρίς λεφτά. Ούτε ο Μανάβης, ούτε ο Μπακάλης, ούτε ο Χασάπης, ούτε λουλουδάκια μου αγοράζει κανείς. Ώστε πουλάς λουλουδάκια. Ναι, τα παίρνω από τις αυλές των σπιτιών. Δεν θα χρειαστεί να ξαναπουλήσεις λουλουδάκια, Φανίτσα μου. Θέλω να γίνω εγώ ο πατερούλης από εδώ και μπρος για να μην σου λείψει τίποτα. Κορούλα μου. Θέλεις να σε λέω κορούλα μου. Να πάρω τη θέση του πατερούλη σου, την καρδιά σου. Θέλεις. Να. Με πήραν τα κλάματα. Πάρε αυτό το κρέας και πήγαινε στη μάνα σου που θα μαγειρέψει. Πάρε και αυτό, πάρ' τα όλα. Και τρέχα, Φανίτσα, τρέχα. Και να πω ότι μου τα δώσατε εσείς όλα αυτά. Όχι. Ο Άγιος Βασίλης που φέρνει τα δώρα στα παιδιά την πρωτοχρονιά. Τώρα πάω. Στάσου, θέλω να μου δώσει και το χρυσό φλουρί για τη Βασιλόπιτα. Μα πρέπει να είναι χρυσό το φλουρί για τη Βασιλόπιτα. Μα αφού το ξέρεις, Βασίλη μου, δεν γίνεται αλλιώτικα. Έτσι το βρήκαμε στους παππούδες μας, έτσι τους πατεράδες μας. Καλά, χρυσό φλουρί θέλεις. Ναι. Ορίστε. Και του χρόνου, Βασίλη μου. Πιστεύω δεν υπάρχει καλύτερος πρωτοχρονιάτικος μπουναμάς από το χρυσό φλουρί της Βασιλόπιτας, εκτός αν το χρυσό φλουρί είναι κάλπικο. Αυτή τη φορά η λύρα έτυχε σε δύο άτομα μαζί, επειδή το μαχαίρι τη βρήκε ακριβώς στη μέση, ανάμεσα σε δύο κομμάτια της πίτας, στο κομμάτι της Αλίκης και στο κομμάτι του Παύλου. Αυτό θεωρήθηκε μεγάλο γούρι για το νιόπαντρο ζευγάρι και έτσι ο νέος χρόνος ξεκίνησε γεμάτος όνειρα και ελπίδες στο φτωχικό δωμάτιο που ήταν η ερωτική φωλιά του ευτυχισμένου ζευγαριού. Αυτή η λύρα είναι όλη μας η περιουσία. Μάλιστα. Εκτός από αυτή δεν έχουμε τίποτα άλλο. Η αγάπη μας, Παύλο. Πες μου πως δεν το μετάνιωσες. Για ποιο πράγμα να το μετανιώσω? Που κλεφτήκαμε. Αγάπη μου, εγώ δεν θα μπορέσω να σου προσφέρω τη ζωή που έκανες στο σπίτι του πατέρα σου. Είμαι φτωχός. Φτωχός. Και το ξεχνάς αυτό εδώ. Τη λύρα μας. Πες μου ότι δεν θα τη χαλάσουμε ποτέ. Πως θα είναι για πάντα το φυλαχτό της αγάπης μας. Αγάπη μου, στορκίζομαι. Δεν θα τη χαλάσουμε ποτέ, ποτέ, ποτέ. Τη λυρίτσα μας. Και τι θα πάμε σήμερα? Α, δεν ξέρω. Εσείς είστε πλέον ο σύζυγός μου και αναλάβατε τη διατροφή μου. Δεν συμφωνείτε? Ναι, συμφωνώ, αλλά από όταν κλεφτήκαμε δεν ήξερα ότι θα τρώμε κιόλας. Εχθές καλά τα βολέψαμε. Πήγαμε σε εκείνο το σπαγκοραμένο το θείο σου και μας κράτησε για το τραπέζι. Και κερδίσαμε και τη λύρα, Δεν έχεις κανέναν άλλο θείο για σήμερα? Πού να δω. Α, δεν ξέρω, για σκέψου. Έχω ένα μακρινό. Πόσο μακρινό? Πολύ, πολύ μακρινό. Μένει καλά τρίτα. Αγάπη μου. Τι? Ας τη χαλάσουμε. Α, όχι, το ορκιστήκαμε. Φέρ
την εδώ, κάπου έχω δει ένα κουμπαρά. Α, να δεις. Αλήθεια, τι κουμπαράς είναι αυτός? Μοντέλο. Τι μοντέλο? Από μία διαφήμιση. Τι διαφήμιση? Για μία τράπεζα. Είχα ζωγραφίσει ένα χέρι που ρίχνει ένα νόμισμα μέσα σε ένα κουμπαρά και γράφει από κάτω. Αποταμιεύστε τα οικονομίες σας. Και πληρώθηκες γι' αυτό? Αμέ, αμέ. Αν μου το λες. Κι όμως, τα λεφτά τα έφαγα, αλλά μου μένει κουμπαράς. Μη σε νοιάζει, Παύλο. Εγώ πιστεύω πως μια μέρα θα γίνεις διάσημος. Τα έργα σου θα γίνουν ανάρπαστα. Και εγώ θα είμαι η γυναίκα σου. Η γυναίκα του διάσημου ζωγράφου. Σ' αγαπώ, Παύλο. Σ' αγαπώ. Για ξαναπες το. Σ' αγαπώ. Τι είπατε? Πες το πάλι. Σ' αγαπώ. Μην εκεί που είσαι. Μην εκεί που είσαι. Αυτό είναι. Αυτός είναι ο πίνακας της ζωής μου. Σ' αγαπώ. Η έκφραση μιας γυναίκας που λέει σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Κι εγώ σ' αγαπώ. Έτσι ζωγράφησε και ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι την Τζοκόντα. Ήταν πολύ ερωτευμένος μαζί της, βλέπεις. Αλλά δεν ήξερα αν ήταν και εκείνη ερωτευμένη με αυτόν. Και αυτό το βλέμμα, αυτή την έκφραση, την ηρωνία που δεν ήξερα αν ήταν αγάπη, αυτό ζωγράφησε. Την αβεβαιότητα. Εγώ όμως δεν θα ζωγραφίσω την αβεβαιότητα, αλλά τη βεβαιότητα. Το σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Και εγώ σ' αγαπώ. Και η ζωγραφική σταματούσε. Και άρχισε ο έρωτας, ο μεγάλος. Ο ατέλειωτος έρωτας. Που οι ποιητές πιστεύουν πως στρέφεται με όρκους και φιλιά και δρεύει στην καρδιά. Στο ανθρώπινο σώμα όμως υπάρχει και το στομάχι. Όργανο με επιτακτικές ανάγκες, ακόμα και για τους ερωτευμένους. Και οι μανάβιδες και οι μπακάλιδες συνήθως δεν είναι ποιητές. Ο μόνος που τους βοήθησε ήταν ο ταβερνιάρης της γειτονιάς, που το είχε μεράκι να δει μια μέρα τους τοίχους της ταβέρνας τους ζωγραφισμένους, με πλακιώτικα στενά και με ένα μεγάλο φεγγάρι. Οπωσδήποτε κίτρινο. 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 Σαν το κεφαλοτήρι. Μα το φεγγάρι δεν είναι κίτρινο, Μπαρβαγιάννη. Είναι μάλλον ασημένιο. Κίτρινο είναι, κοριτσάκι μου, και ξέρεις γιατί? Γιατί? Από τα πολλά ξενύχτια. Κίτρινο, ό,τι θέλει ο Μπαρβαγιάννης. Και όπως είπαμε, ένα μήνα φαγητό, μεσημέρι βράδυ. Τέλεια, Εντάξει. τέλεια. Ένα μήνα ολόκληρο θα περάσουμε μποέμικη ζωή. Μποέμικη ζωή. Το πλουσίο κόριτσο που ακολούθησε τον φτωχό ζωγράφο είχε την αγνή διάθεση να τα δει όλα όμορφα και ρομαντικά, μέσα από το πρίσμα του έρωτα. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ αληθινό, χωρίς κανένα ψέμα, χωρίς καμιά αμφιβολία, χωρίς καμιά επιφύλαξη, αλλά και χωρίς καινούργια παπούτσια για να αντικαταστήσουν το μοναδικό του ζευγάρι. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ χωρίς μαρμάρινο μπάνιο με ζεστό τρεχούμενο νερό, αλλά με ένα ντενεκέ νερό μισοζεσταμένο σε μια άθλια γκαζιέρα. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ με 1002 χρέη και άλλους τόσους ανεξόφλητους λογαριασμούς. Αυτό το σ' αγαπώ άρχισε να παγώνει κάθε φορά που έπρεπε να ποζάρει. Σ' αγαπώ. Όχι, αγάπη μου, όχι έτσι. Σε παρακαλώ, πάμε πάλι. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Όχι, αγάπη μου, δεν γίνεται έτσι. Αν δεν με βοηθήσει, πώς θα τελειώσει το πορτρέτο σου? Έλα, σε παρακαλώ, κοίταξε με. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Τι συμβαίνει? Τι? Σε έχω κάνει τόσο δυστυχισμένη. Όχι, Παύλο, δεν ξέρω γιατί μου έρχονται δάκρυα στα μάτια. Εγώ όμως ξέρω. Η ζωή μας δεν είναι καθόλου εύκολη. Έλα, σε παρακαλώ, σταμάτα. Σ' αγαπώ, Παύλο. Σ' αγαπώ, πίστεψέ με. Και εγώ σε αγαπώ, Αλίκη. Γι' αυτό δεν μπορώ να σε βλέπω έτσι. Εντάξει, σταμάτα. Να δεις, θα σε βγάλω έξω. Και να δεις που θα σε πάω. Ήρθε η ώρα να σε σπάσει ο μορφέ μου κουμπαρά. Όχι, Παύλο, φέρ' το. Μα τι δηλαδή, επειδή είπαμε δεν θα το σπάσουμε, θα έχω τη γυναίκα μου να πεινάει. Δεν έχει νόημα να το σπάσουμε. Αύριο μεθαύριο η γυναίκα σου πάλι θα πεινάει και μαζί με εκείνη και εσύ. Τι θες να κάνει? Να, θέλω να πω, αν αντί να ζωγραφίζει το πορτρέτο μου τελείωνε στην ταβέρνα του Μπαρβαγιάννη. Να ζωγραφίζω κίτρινα φεγγάρια σε όλους τους τοίχους. Αφού του αρέσουν και λέει πως θα σε πληρώσει. Ναι, και βέβαια θα με πληρώσει. Και θα με πληρώσει ακόμα καλύτερα αν του βάψω και τα παράθυρα και τις πόρτες με τις μπογιές που θα απομείνουν. Αλλά δεν είμαι μπογιατζής, Αλίκη. Είμαι ζωγράφος. Εγώ δεν σου είπα να το μπογιατήσεις τις πόρτες και τα παράθυρα, Παύλο. Αλλά υπάρχουν τόσες δουλειές που θα μπορούσες να κάνεις για να βγάλεις χρήματα. Να, εσύ κάποτε δεν μου είπες ότι ζωγράφισες αυτό το που
κουμπαράκια τη διαφήμιση. Δεν έχω καμία όρεξη να ζωγραφίζω κουμπαράδες και παράθυρα, εντάξει. Είμαι καλλιτέχνης. Ναι, αλλά δεν έχει νόημα να πεθάνουμε της πείνας. Μας κόψαν όλη την πίστοση από τότε που έμαθαν ότι ο πατέρας μου δεν θέλει να με ξαναδεί. Μας κόψαν το ρεύμα και το νερό. Δεν το λέω για μένα, Παύλο. Το λέω για σένα. Που μου είσαι αδυνατήσει τόσο. Τι να το κάνω εγώ να γίνεις ένδοξος και στο τέλος να μ' αρρωστήσεις και να σε χάσω. Δεν ζωγραφίζω για να γίνω ένδοξος, Αλίκη. Ζωγραφίζω γιατί έχω μέσα μου την ανάγκη να ζωγραφίσω. Δεν ξέρω. Ίσως δεν έπρεπε να σε είχα πάρει και εσένα στο λαιμό μου. Ένας καλλιτέχνης δεν πρέπει ποτέ να παντρεύεται. Δεν με αγαπάς, Παύλο. Όχι, Αλίκη. Σ' αγαπώ. Πού πας? Μακάρι να ήξερα που πάω. Ευχαριστώ, Μπαρβαγιάννη, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Τέλειωτο, σ' αγαπώ. Παρακαλώ, κυρία Κατερίνα, να την αφήσεις αυτή τη συζήτηση. Ο πατέρας γύρισε από το εργοστάσιο. Ναι, πριν μισή ώρα. Είναι κάτω στον κήπο με τον κύριο Δημήτρη. Γι' αυτό χάλασε τον κόσμο να φορέσω το λευκό μου πουκάμισο. Αλήθεια μου, σε έχω μεγαλώσει από 5 χρονών. Από τότε που χάσαμε τη μητέρα σου. Γι' αυτό σε αγαπώ σαν να είσαι δικό μου παιδί. Δεν μπορείς να συνεχίσεις να ζεις έτσι. Πρέπει να δώσεις μια απάντηση στον κύριο Δημήτρη. Είναι καλό και σοβαρό παιδί και θα σε κάνει γρήγορα να ξεχάσεις.
Δεν έχω τίποτα να ξεχάσω και σε παρακαλώ, κυρία Κατερίνα, να αφήσω αυτή τη συζήτηση. Εντάξει, κόκκινο μου, όπως επιθυμείς. Ο κύριος Δημήτρης. Σας αφήνω. Καλησπέρα, Νίκη. Τι κάνεις, Δημήτρη? Καλά. Αυτό και εσένα. Οι δουλειές σου? Ο πατέρας μου είπε πως όλοι σε εκτιμούν. Πράγματι, οι τράπεζες μου δείχνουν μεγάλη εμπιστοσύνη και είναι σίγουρο πως θα εγκρίνουν το καινούριο δάνειο που του ζήτησα. Έτσι θα μπορέσω να επεκτείνω τις επιχειρηματικές μου δραστηριότητες. Στο εύχομαι. Ο πατέρας σου πήγε μέσα να κάνει κάποια δίθεν τηλεφωνήματα. Κάνει ό,τι μπορεί για να μας αφήνει μόνος. Τι θα γίνει με εμάς, Αλίκη? Γιατί δεν θέλεις να τον ευχαριστήσουμε? Θα ζήσουμε όλοι μαζί, σε αυτό εδώ το σπίτι. Σε λίγες μέρες θα φύγω για ένα ταξίδι στο εξωτερικό να φέρω κάτι καινούργια μηχανήματα. Παρίσι, Λονδίνο, Ρώμη. Ένας μήνας ταξίδι. Αν θα ήθελες, θα μπορούσε να είναι ο μήνας του μέλλοντος για μας. Γιατί επιμένεις, Δημήτρη? Γιατί σ' αγαπώ, Αλίκη. Γιατί σ' αγαπούσα από τότε που ήσουν μικρό κοριτσάκι. Και πάντα πίστευα πως θα έρθει μια μέρα που θα γίνεις γυναίκα μου. Κι εγώ σ' αγαπώ, Δημήτρη, αλλά σαν έναν παλιό παιδικό μου φίλο. Θες να σ' το αποδείξω? Να, μπορώ ακόμα να σε φιλάω όπως ένα μεγάλο αδερφό αν είχα. Ένας μεγάλος αδερφός ή ένας παιδικός φίλος που σου έλεγε τα δύσκολα προβλήματα όταν πήγαινε σχολείο. Θυμάσαι? Δεν είμαι πια η μικρή μαθήτρια, Δημήτρη. Κι όμως, έχεις ένα σπουδαίο πρόβλημα να λύσεις. Μπορώ να σε βοηθήσω και τώρα να λύσεις το πρόβλημά σου, Αλίκη. Δεν με απασχολεί κανένα πρόβλημα. Όχι. Είναι φανερό στο πρόσωπό σου. Σε αυτό το μελαγχολικό προσωπάκι που μελετώ 3 μήνες τώρα. Κι ας μην θέλεις να φανερώσεις σε κανένα το μυστικό σου. Αγαπάς ακόμη τον ζωγράφο. Σε παρακαλώ, Δημήτρη. Άσε με να τελειώσω. Τον αγαπάς ακόμη. Και φοβάσαι πως δεν θα έχεις τη δύναμη να μην ξανατρέξεις πίσω του να τον ξανασυναντήσεις. Γι' αυτό πρέπει να κάνεις κάτι αποφασιστικό. Να αντιδράσεις, να ασφαλιστείς. Παντρέψου με, Αλίκη. Υπάρχουν άντρες που θα μπορούσαν να δεχτούν μια τέτοια σκέψη? Είναι η χειρότερη μορφή έρωτα. Είναι ο απελπισμένος έρωτας. Θα μπορούσα να κάνω τα πάντα για να σε αποκτήσω. Από εκεί και πέρα θα είσαι η γυναίκα μου. Και ξέρω πως η γυναίκα μου θα είναι τίμια στην απόφασή της για την καινούρια της ζωή. Και έχουμε μπροστά μας μια ολόκληρη ζωή. Άσε με να το σκεφτώ, Δημήτρη. Αλλά με μια συμφωνία. Ό,τι θέλεις. Δεν θα μου μιλήσεις ποτέ για το κομμάτι της ζωής μου που πέρασα με κάποιον άλλο. Είναι κάτι που δεν σου ανήκει. Η Αλίκη παντρεύτηκε τον Δημήτρη και το ζευγάρι έφυγε αμέσως για το μήνα του μέλιτος. Το ταξίδι τους συνδυάστηκε με τις εμπορικές υποθέσεις του Δημήτρη. 10 μέρες στο Παρίσι, η Αλίκη αγόρασε καπελάκια και φορέματα. 10 μέρες στο Λονδίνο, αγόρασε περίφημα γουναρικά. Και στη Ρώμη ο Δημήτρης τέλειωσε τις δουλειές του και της αγόρασε ένα πανάκριβο βραχιόλι. Κάπως έτσι η σελήνη του μέλιτος τελείωσε και η Αλίκη γύρισε πίσω πιο μελαγχολική από ποτέ. Πού θέλεις να πάμε απόψε, αγάπη μου? Ξέρεις, την νοστάλγησα. Τι? Κάτι που δεν υπάρχει σε ολόκληρη την Ευρώπη. Τι είναι? Ένα αθηναϊκό ταβερνάκι. Θα ήθελες απόψε να πάμε σε μια πλακιώτικη ταβέρνα? Περίφημη ιδέα, Αλίκη. Να που και εσύ μια φορά παίρνεις μια πρωτοβουλία. Και να ξέρεις, αυτό με ευχαριστεί πολύ. Ξέρω μάλιστα μια πολύ όμορφη και απόμερη ταβερνούλα. Θα σ' αρέσει. Μπορούμε να καθίσουμε σε αυτό το τραπεζάκι. Πολύ ωραία ταβέρνα. Μπράβο, Αλίκη. Ελπίζω να μαγειρεύει και καλά. Δημήτρη. Τι είναι, αγάπη μου? Το βραχιόλι μου. Το βραχιόλι σου? Ναι, μήπως το ξέχασα στο αυτοκίνητο? Μου κάνεις τη χάρη, σε παρακαλώ, να ρίξεις μια ματιά? Ναι, πάω να δω αμέσως. Ευχαριστώ. Γεια σου, Αλίκη. Τι γίνεσαι, Μπαρβαγιάννη? Μια χαρά. Εσύ? Καλά και. Ο Παύλος, τι κάνει? Τι να κάνει. Μεγάλο το μαράζει το από τότε που χώρισατε. Στις αρχές ερχόταν εδώ κάθε βράδυ και καθόταν σε αυτό το τραπέζι και μεθούσε. Τώρα, τι κάνει τώρα? Πώς θα περνάει? Φτώχες. Μεγάλες φτώχες. Χρυσό τον έκανα να έρθει να μου ζωγραφίσει και στους άλλους τείχους φεγγάρια. Αλλά αυτός εκεί, με τη ζωγραφική σοφίτα. Ώστε ζωγραφίζει. Ζωγραφίζει, αλλά τι να το κάνεις. Ποιος αγοράζει ζωγραφίες τώρα? Εκτός άμα κάνει τώρα κάτι με την έκθεση. Ποια έκθεση? Άνοιξε έκθεση εδώ και μια εβδομάδα, το γράψαν και οι εφημερίδες. Δεν το διάβασες? Όχι, δεν το διάβασα. Λέω να πάω να αγοράσω κι εγώ κάποιο πίνακα εδώ για το μαγαζί για τον ενισχύσω το που φουκαρά.
Τον ξέρεις, Αλίκη. Είναι ακατάδεκτος. Ναι, τον ξέρω. Δεν βρήκα πουθενά το βραχιόλι σου. Α, με συγχωρείς, Δημήτρη. Θυμήθηκα πως δεν το έχει φορέσει απόψε. Τα παραγγείλετε κάπου. Ναι, φέρε μας λίγο κρασάκι για αρχή και βλέπουμε. Και ένα στο αυτοδοχείο, παρακαλώ. Μου δίνεις ένα τσιγάρο, Δημήτρη? Ναι, φυσικά. Ευχαριστώ. Τι έχεις? Τίποτα. Τώρα που βγήκα για να ψάξω για το βραχιόλι σου, αγόρασα και μια εφημερίδα. Γράφει για μια έκθεση ζωγραφικής που άνοιξε εδώ και μια εβδομάδα. Ναι, κάτι άκουσα κι εγώ τυχαία. Πριν παντρευτούμε, είχαμε κάνει μια συμφωνία. Να μην συζητήσουμε ποτέ για ένα κομμάτι της ζωής σου που δεν μου ανήκει. Απόψε λέω να κάνουμε μια εξαίρεση. Τι θέλεις να πεις, Δημήτρη? Ο ζωγράφος συμμετέχει στην έκθεση και φαίνεται πως έχει επιτυχίες. Η εφημερίδα γράφει μια ευνοϊκότατη κριτική για αυτόν. Ναι, δεν καταλαβαίνω τι σχέση μπορεί να έχει να κάνει αυτό τη συμφωνία μας. Στην εφημερίδα, εκτός από την κριτική, υπάρχει και η φωτογραφία ενός πορτρέτου με τον τίτλο «Σ' αγαπώ». Ενός πορτρέτου που έχει τη δική σου μορφή, Αλίκη. Δεν ξέρω αν ο ζωγράφος έχει δικαίωμα να σε εκθέτει κατά αυτόν τον τρόπο. Ζηλεύεις πάντα, Δημήτρη. Αφόρητα. Και νομίζω πως έχω κάθε δικαίωμα σαν σύζυγος να απαιτήσω από τον ζωγράφο να αποσύρει το πορτρέτο από την έκθεση. Κατανόητο. Αν το θέλεις τόσο πολύ, υπάρχει κι άλλος τρόπος να το αποκτήσεις. Αγόρασέ το. Σωστά. Έτσι ίσως να είναι και πιο εύκολο. Αύριο λοιπόν θα πάμε στην έκθεση. Μαζί. Μονάχος μου θα ήταν εντελώς γελίο. Όπως θέλεις. Να το. Σαφέστατα, δεν είναι τόσο όμορφο όσο το μοντέλο. Είσαι πολύ πιο όμορφη, Αλίκη. Αριθμός 27. Σ' αγαπώ. Περίεργο. Σε όλα γράφει τιμή, σε αυτό δεν λέει. Σίγουρα θα υπάρχει κάποιος να μας πει πόσο πουλιέται. Δεν πουλιέται, κύριε. Μπορεί κάποτε να πουλήθηκε το μοντέλο, αλλά αυτό είναι όλο δικό. Αυτός είναι ο ζωγράφος. Ναι, αυτός ήταν. Πάμε, Δημήτρη. Τα χρόνια κύλησαν γοργά, όπως αλίμονο κυλάνε τα χρόνια. Η Αλίκη υποτάχθηκε στη συμβατική ζωή που ζουν τα περισσότερα πλούσια αντρόγυνα. Και ο κόσμος θεώρησε τον γάμο της ευτυχισμένο. Όπως γίνεται σε κάθε γάμο που δεν έχει βασιστεί στον τρελό έρωτα. Και ο τρελός έρωτας έμεινε κρυμμένος στην καρδιά της. Ο Παύλος έγινε ένας διάσημος ζωγράφος. Αυτό που πάντα επιθυμούσε. Ένας πραγματικός καλλιτέχνης. Και η Αλίκη τον παρακολουθούσε από απόσταση, διαβάζοντας κάθε τόσο το όνομά του στις εφημερίδες με περηφάνεια. Ο Παύλος βρισκόταν σχεδόν πάντα σε αδεκαρίες, γιατί τα έργα των ζωγράφων πουλούνται μια ολόκληρη περιουσία μόνο μετά τον θάνατό τους. Σε μια τέτοια περίπτωση θυμήθηκε τη λύρα στον κουμπαρά, που πλέον δεν είχε κανέναν λόγο να μην τη χαλάσει. Καλησπέρα. Μπορείτε να μου χαλάσετε αυτή τη λύρα? Κάλπικη. Κάλπη. Τι να κάνω? Παύλο! Αλίκη. Τι γίνεσαι, Παύλο? Χαθήκαμε τόσα χρόνια. Ναι, χαθήκαμε. Δεν έτυχε να σε συναντήσω ποτέ. Θα ήταν αργά να σου ζητήσω συγγνώμη για το πώς σου φέρθηκα στην έκθεση. Στην πρώτη σου έκθεση. Σου φέρθηκα πολύ άσχημα εκείνο το βράδυ. Δεν ξέρω, όταν σε είδαμε... Ήταν ο άντρας μου, Παύλο. Ναι, το ξέρω. Φαντάζομαι πώς θα με μίσησες. Δεν σε μίσησα. Ποτέ δεν θα μπορούσα να σε μισήσω. Ούτε κακία σου κράτησα. Δεν θα μπορούσα να κρατήσω κακία σε σένα. Πώς είσαι?
Είσαι ευτυχισμένη? Ευτυχισμένη. Που έγινες ένας διάσημος ζωγράφος. Αυτό που πάντα ήθελες και που σου άξιζε να γίνεις. Πολλές φορές όμως αναρωτήθηκα αν αξίζει να μείνει μόνος του κανείς γι' αυτό. Ένας καλλιτέχνης δεν πρέπει να παντρεύεται. Θυμάσαι? Πάντα θυμάμαι. Ήταν τόσο όμορφα τότε όλα. Η σοφίτα, η τρίπια μας κουβέρτα, ο κουμπαράς για τη μοναδική μας λύρα. Το κουμπαρά τον έσπασε. Και η λύρα ήταν κάλπικη. Κάλπικη. Η λύρα στην οποία ορκιστήκαμε τον έρωτά μας ήτανε... Κάλπικη. Η αγάπη μας όμως ήταν αληθινή, Παύλο. Και το πορτρέτο μου, τι έγινε με το πορτρέτο μου? Είναι το μόνο πράγμα που μου έχει μείνει από σένα, Λίκη. Είναι ακόμα στη σοφίτα. Πάνω από το κρεβάτι. Και όταν είμαι μόνος, απογοητευμένος, μιλάω σε αυτό το πορτρέτο. Και νομίζω ότι μ' ακούει. Ότι μου μιλάει και αυτό. Του λέω τους πόνους μου, τις πίκρες μου, τα όνειρά μου και ό,τι και να πω, πάντα απαντάει. Σ' αγαπώ. Κι εγώ σ' αγαπώ. Ξεκαστήκαμε, Παύλο. Πρέπει να φύγω. Θα με περιμένουν ο άντρας μου και το παιδί μου. Ναι. Κι εγώ πρέπει να φύγω. Εμένα βέβαια δεν με περιμένει κανείς. Αντίο, Παύλο. Αντίο. Αυτό ήταν το «Σ' αγαπώ» που δεν τέλειωσε. Και ούτε πρόκειται να τελειώσει. Μια μεγάλη αγάπη που ξεκίνησε από μια κάλπικη λύρα, η οποία ήταν άχρηστη πια. Αν και κάλπικη δεν είναι η λύρα σε αυτή την ιστορία, κάλπικο είναι γενικά το χρήμα. Αριστοτέλης Βαμακάρης. Νεφέλη Βλαχοπούλου. Γλάφκη Δεδεβέση. Ελένη Κικημένη. Δήμητρα Κερασοβίτη. Νίκος Κουτουκιάδης. Κώστας Κουφόγλου. Δέσποινα Λουκίδου. Ορέστης Ορλάνδος. Μαρίνα Ρέπα. Νίκος Φαϊτάκης. Και ο Κωνσταντίνος Χαλεπάς. Ελπίδα Λαβάσα. Λαβάσα, Λαβάσα. Ευχαριστούμε που ήσασταν απόψε μαζί μας και μοιραστήκατε αυτή τη βραδιά. Ευχαριστούμε πολύ το Δήμο που πάντα μας υποστηρίζει.
Ευχαριστούμε τον κύριο Γιώργο Ατσαλή για τη φωτογράφηση των παιδιών μας. Ευχαριστούμε την κυρία Δήμητρα Γερολίμου για το πολύ όμορφο πορτρέτο μας. Τις κυρίες Ξένια Κοντροπούλου, Ξένια Καλούρη και Ευαγγελία Ρίνα που ήταν κοντά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τα παιδιά μου για την πολύ όμορφη συνεργασία. Περάσαμε 10 πολύ ωραίους και δημιουργικούς μήνες. Εύχομαι σε όλους σας καλές γιορτές και να ξανανταμώσουμε θεατρικά.